νέφος με τυφλώνει. Καλώς ήρθες στον κόσμο που κανείς δεν σε μερώνει. Φόρτισε το κινητό, βάλε wifi και ξεκινάμε. Εκεί που όλοι ανεβαίνουν, μας τον πάτο κολυμπάμε. Στο Facebook ο θείος ανεβάζει καλημέρες με κλίτερ και λουλούδια, μας πρίζει τις ημέρες. Κι η θεία κάνει share, προσοχή ψεκάζουν πάλι. Ενώ ξάδερφος ποστάρει, η ζωή μου είναι χάλι. Κοιτά στο Instagram, φύτρα, λάμψη και ντουέτα. Όλοι τρώνε αστακό, μας στο σπίτι ομελέτα. Σουβλάκι με το ζόρι, μα η φώτο θέλει γκλαμ. Πεινάει η κοιλιά σου, ματαεί στο Instagram. Ίντερνετ, μια ζούγκλα με πιξέλς και καλώδια. Ψάχνουμε την αγάπη μέσα στα επεισόδια. Και καρδούλες για να νιώσεις κάποιος πάλι. Μα η μοναξιά το βράδυ είναι η μόνη σου αγκαλιά πια. Πρόσεχε τι βλέπεις, πρόσεχε τι λες. Είμαστε όλοι δούλοι σε οθόνες φωτεινές. Και μετά έρχονται αυτά, τα fake, τα προφίλ. Η Μαρία από την Πάτρα που σου στέλνει για chill. Με φώτομο μοντέλου, μα από πίσω είναι ο Πάπης που θέλει την κάρτα σου για να γίνεις της αγάπης. Κλε μου μια από τη Saints να σε δω στην κάμερα. Κι αντί για τη Μαρία βλέπεις μουσια και παντόφλα κάμαρα. Γυρεύει ο κόσμος, λίγη επιβεβαίωση. Μέσα σε μια άβυσσο, μια γλυκιά δικαίωση. Σκρολάρεις το feed μέχρι να πιαστεί ο αντίχειρας. Η ζωή σου προσπερνάει κι εσύ είσαι ο επιβάτης της. 100 φίλοι online, αν πέσεις ποιος σε ξέρει. Κανένας δεν σου άπλωσε ένα αληθινό χέρι. Γράφεις νιώθω τέλεια με δάκρυα στο μάγουλο. Το ίντερνετ τσίρκο κι εσύ είσαι ο κλον στο άγνωστο. Κλείσε το ράουτερ, βγες λίγο έξω. Πάρε μια ανάσα πριν αρχίσω να απέχω. Δεν είναι όλα like, δεν είναι όλα share. Η αληθινή ζωή δεν έχει subscribe ούτε air.